Εμείς στο ψυχιατρίο αντιμετωπίζουμε σοβαρά προβλήματα. Έχουμε τρομερή λήψη γιατρούς. Το Κέντρο Ψυχικής Υγείας αυτή τη στιγμή έχει 2 ψυχιάτρους για να καλύψει όλο τον νομό. Δεν έχουμε καθόλου παιδοψυχίατρο, που είναι τρομερό πρόβλημα αυτό. Έχουμε έλλειψη προσωπικού στις δομές. Με ό,τι συνεπάγεται αυτό. Έχουν σταματήσει δράσεις που πηγαίνανε με παιδοψυχίατρο σε σχολεία. Γινόντουσαν κάποια πράγματα, μπορούσαμε να προλάβουμε κάποια περιστατικά. Τώρα, με την έλλειψη ψυχιάτρων, με την έλλειψη παιδοψυχιάτρων, είναι τρομερό το πρόβλημα. Δεν προκυρήσονται θέσεις, δεν... Δεν υπάρχει ενδιαφέρον. Γιατί? Δεν υπάρχει ενδιαφέρον και μάλλον είναι ο μισθός. Είναι πάρα πολύ χαμηλή μισθή και δεν δείχνει κανείς ενδιαφέρον. Ζούμε σε μία από τις ακριβότερες πόλεις στην Ελλάδα. Δεν υπάρχουν σπίτια να μείνουν και όποιος θέλει να έρθει. Οι μισθοί και των ιατρών και των υπολείπων προσωπικού είναι πάρα πολύ χαμηλοί. Οι ιατροί περιμένουμε αυτή τη στιγμή ένα ψυχίατρο, εδώ και καιρό, ο οποίος είναι κάπου στο δρόμο. Οι παιδοψυχίατροι δεν μας εγκρίνουν κανένα, που είναι πολύ βασικό αυτό. Και έχουμε σοβαρή έλλειψη σε νοσηλευτικό και υλικό προσωπικό. Οπότε τι προτείνετε, τι ζητάτε συνοπτικά, αν μπορούμε να το πούμε. Εμείς ζητάμε ψυχιάτρους και παιδοψυχιάτρους και το υπόλοιπο προσωπικό. Θα υπάρχει σοβαρό πρόβλημα, θα κλείσουμε.